Μιλώ για εκείνα τα χρόνια που πήγαν χαμένα. Τα χρόνια που χάσαμε στην πορεία. Την εποχή της κρίσης, κυνηγώντας την ευτυχία. Τότε που την προσμέναμε ανήμποροι, μιας και οι κακουχίες μας έβεσαν τα χέρια πιστάγκωνα. Μα δεν χάσαμε την πίστη μας και συνεχίσαμε να την προσδοκούμε. Και όταν εκείνη εξακολουθούσε να μην έρχεται, λέγαμε «Δεν πειράζει, ίσως αύριο να είναι μια καλύτερη μέρα». Και περιμέναμε αυτό το αύριο κάθε νέα μέρα, κάθε αυγή και κάθε φορά με περισσότερη λαχτάρα. Φάνταζε όνειρο απλό, μα μέρα με τη μέρα όλο και έσφυγαν πιο πολύ τα δεσμά. Όλο ένα και πιο δύσκολη γινόταν η κατάσταση και η ευτυχία που όλοι δικαιούμασταν σιγά σιγά γινόταν όνειρο ανεκπλήρωτο. Κι όμως δεν χάναμε την πίστη μας και συνεχίζαμε να ελπίζουμε. Μα όταν τελικά ερχόταν το πολυπόθητο αύριο, ευχόμασταν να μην είχε έρθει καλύτερα, γιατί κάθε μέρα γινόταν τελικώς όλο και πιο σκοτεινή από την πρώτη. Και παρόλα τούτα σιγοψιθυρίζαμε «Θα περάσει κι αυτό». Και περιμέναμε και είχαμε την ελπίδα ότι από μέρα σε μέρα θα φτιάξουν τα πράγματα και αναρωτιόμασταν «Μα δεν μπορεί, κάτι θα γίνει και για μας, δεν μπορεί, κάτι θα συμβεί». Και περιμέναμε και περιμέναμε. Και περνούσαν τα πιο δημιουργικά μας χρόνια, τα πιο παραγωγικά, τα πιο αισιόδοξα χρόνια, αυτά που ήταν γεμάτα όνειρα και φιλοδοξίες. Κι όμως επιμέναμε, υπομέναμε και περιμέναμε, εναγωνίως μάλιστα, ώσπου τελικά δεν ξέρω στα αλήθεια τι ακριβώς περιμέναμε. Ίσως το θαύμα που θα ερχόταν ως απομηχανής Θεός και θα μας λύτρωνε από τον αέναο κύκλο της μιζέριας και της δυστυχίας. Εκείνο το θαύμα που θα ήμασταν τυχεροί να το βιώσουμε, αλλά και που έτσι αναπάντεχα θα μας απάλασε μια για πάντα από τα δυσβάσταχτα προβλήματα της καθημερινότητας και της σκληρής πια επιβίωσης. Μιλώ για εκείνα τα χρόνια που τρέφαμε αυταπάτες, που όλοι περίμεναν από τους άλλους να κάνουν το πρώτο βήμα, αλλά κανείς μας δεν έβγαινε μπροστά να πάρει τα ήνια. «Εγώ θα αλλάξω την κατάσταση, εγώ θα βγω μπροστά», αναφωνούσαν όλοι απορριμμένοι, όσοι πίστεψαν στο Μεσσία που όμως δεν φάνηκε ποτέ. «Εσείς οι νεότεροι να διορθώσετε την κατάσταση, εμείς ό,τι είχαμε να προσφέρουμε το προσφέραμε στην κοινωνία», έριχναν τη βολή απευθείας οι παλαιότεροι στους νεότερους. Οι δε νεότεροι έφευγαν μαζικώς για έξω, εγκαταλείποντας την οικογένεια και την κοινωνία που τους ανέθρεψε, προσδοκώντας καλύτερο και διαφορετικό μέλλον κάπου αλλού. Και φεύγοντας αναφωνούσαν κι αυτοί «Μισθό καλό να έχω, να περνάω εγώ καλά και άσε τους πίσω αυτούς να βολοδέρνουν». Και χαιρετούσαν μια για πάντα. Μα δεν περνούσαν ούτε αυτοί καλά. Γιατί και έξω κρίση είχαν και εκεί και ζούσανε με τον καημό του ξενιτεμένου, αλλά δεν το ομολογούσαν για να μην φανεί ο πόνος τους. Και πάντα ήλπιζαν να γίνουν με ένα μαγικό τρόπο τα πράγματα καλύτερα, ούτως ώστε να φύγουν από την καταραμένη και αφιλόξενη ξενιτιά και να γυρίσουν πίσω στη μικρή Ελλαδίτσα τους. Μα δεν αντιλαμβάνονταν πως η Ελλάδα μίκραινε όλο ένα και πιο πολύ, γιατί οι πιο πολλοί αποχωρούσαν ή απήχαν, πως μείνανε οι λίγοι πίσω, πως δεν μπορούν μια χούφτα άνθρωποι να περισσώσουν όλα τα δεινά δεκαετιών, πως όταν φεύγεις και εγκαταλείπεις ποιος θα μείνει στα μετώπισθεν να διορθώσει την κατάσταση, να φυλάει τα μπόσικα, να διώξει τις κακοτοπιές, ποιος θα μείνει για να βγει μπροστά, ποιος σας λέω, ποιος. Και κάπως έτσι πονούσαν όλοι, ένας εδώ, ένας εκεί, ένας παρακεί, σκορπισμένοι σαν τα πουλιά, πονούσαν όλοι μαζί μαχώρια. Πονούσαν τόσο δυνατά που κατάντησε η Ελλάδα πόνος και ο πόνος αφόρητος. Μα κανείς δεν μίλαγε. Όλοι τους περίμεναν το θαύμα. Το θαύμα που ποτέ δεν ήρθε και που ποτέ δεν πρόκειται να έρθει. Γιατί το θαύμα είμαστε εμείς. Και αντί να σμίξουμε, χωρίσαμε. Γιατί δεν θέλαμε πολλά, αλλά δεν είχαμε ομόνοια.
Γιατί αν και πολυμήχανοι, πολλές φορές γινήκαμε υπερφύαλοι. Γιατί δεν εισακουστήκαμε στα δίκαια αιτήματά μας από τους άλλους υπερφύαλους, εκείνους, τους μεγάλους. Γιατί ζήσαμε καλά έως τώρα και αυτοί δεν ζούσαν καλύτερα και μας ζηλεύανε. Γιατί μας έκλεψαν τον κόσμο μας, αυτόν που τα είχε όλα. Γιατί τους εξοργήσαμε, επειδή αυτό που ζητούσαμε εξ αρχής δεν ήταν παρά μόνο λίγες σταγόνες ευτυχίας.